Σας παιδιά, σήμερα θα παίξουμε Geometry Dash εδώ πέρα μαζί με τον Ρίκη, πρώτο μας βίντεο. Γεια σας παιδιά. Θα παίξουμε το Polar Assist, το έχουμε κάνει 91%. Τα υπόλοιπα τα έχουμε τερματίσει. Θα κάνουμε 20 προσπάθειες. Πρώτος ξεκινάει ο Φίλιππος. Ναι. Και γράψτε στα σχόλια τι παιχνίδι θέλετε να παίξουμε επόμενο. Έχασα από τώρα. Πάει ο Ρίκη τώρα. Για να ξέρετε, σήμερα κατά τις 11 όταν τελειώσει το event του Steel Brainer, το Admin Έχασα κι Abuse, εγώ. θα ανεβάσω βίντεο του Admin Abuse για να ξέρετε. Θα είναι πολύ ωραίο. Πώς πιστεύετε εντωμεταξύ πως θα πετύχω κάτι καλό? Ή θα είναι καλό το Admin Abuse, θα πετάξει καλά πράγματα δηλαδή? Αν θα πετάξει καλά πράγματα. Κάτι μου λέει πως θα πετάξει πολύ καλά, δεν ξέρω. Μένα κάτι μου λέει θα πετάξει κανένα λαβάκα. Δεν υπάρχει να βγει χωρίς λαβάκα. Καλά, αυτό ισχύει. Και η δικαιολογία του είναι δεν το πέταξα εγώ, από το λάκα έγινε. Από τη τύχη. Αυτή είναι η δικαιολογία του Σάμι. Ωραία, καλά πάμε τώρα. Έχω παίξει αν να βγεις μόνο 2 φορές στη ζωή μου του Steel Brainer. Εγώ μπαίνω κάθε φορά. Όχι, μπερδευτώ στο σαν να βγεις δεν σου έχει τύχει κάτι καλό. Παίζει. Έχω παίξει 2 να βγεις και είχα βγάλει και σαν τύχη 27 μίλια. Εντάξει, μου έχει τύχει, αλλά το έχω χάσει. Los Burritos 44 million. Α. Και έχασα. Έχασε όλη τη βάλη. Πάμε τώρα εγώ. Καλά πάει, εντάξει. Το πράσινο είναι σχετικά εύκολο. Και άμα θέλετε να υποστηρίξετε. Έλα, μπερδεύτηκα. Και άμα θέλετε να υποστηρίξετε το κανάλι, κάντε ένα like και μια εγγραφή. Ναι, αυτό δεν μετράει. Πάμε, Ρίκη, μπορείς. Ωραίος. Πήγαμε γαλάζιο τώρα. Ροζ. Εν τω μεταξύ, ερώτηση της ημέρας. Δεν πειράζει που είχα Ρίκη. Ερώτηση της ημέρας. Δεν μετράει. Εντάξει, τέλος πάντων, θα μετρήσει. Ερώτηση της ημέρας είναι ποιο είναι το αγαπημένο σας παιχνίδι στο κινητό, δηλαδή στο mobile game. Ποιο είναι το αγαπημένο σας παιχνίδι στο κινητό? Εμένα προσωπικά είναι το Roblox. Και εγώ αυτό παίζω μόνο. Τώρα τη Geometry Dash μπήκα επειδή δεν ξέρω. Ήθελα να παίξω και να τερματίσω τη τρίτη πίστα. Αν το καταφέρουμε. Αν το καταφέρουμε, δεν ξέρω αν θα το καταφέρουμε. Μακάρι να το καταφέρουμε. Αυτό. Ή τουλάχιστον να σπάσουμε το ρεκόρ και να το κάνουμε τουλάχιστον και 92%. Καλό θα είναι. Πάμε αεροπλανάκι. Ωραία, πήγαμε στο μπλε. Λίγο ζώρικο τώρα. Τώρα αρχίζει λίγο το δύσκολο. Καλά πάει. Πού θα παίξει αυτό και ένα. Μπερδεύτηκα. Διαφήμιση. Block Blast. Παλιά το αγαπημένο μου παιχνίδι. Αγαπημένο. Κάτσε. Ξέρω εγώ. Όχι, δεν θέλουμε να το κατεβάσουμε. Όχι. Τι γίνεται? Εντάξει, τώρα το έβγαλε. Πάμε. 10η προσπάθεια, έχουμε άλλες 10. Δεν ξέρω αν το είπα. Νομίζω το είπα ότι θα παίξουμε μέχρι την 20η προσπάθεια. Ναι, νομίζω το είπες. Αυτό δεν ξέρω πώς έγινε. 11η προσπάθεια λοιπόν. Έχουμε άλλες 9. Μπήκαμε σε μονοψήφιο αριθμό. Ωραία. Μια χαρά. Δεν πάει και πολύ καλά. Βασικά μια χαρά πάει. Νομίζω ότι έχεις να πας στο μαύρο. Ναι, μάλλον. Όπου να είναι κοντεύω. Τώρα κοντεύεις. Ναι. Εντάξει, έφτασα. Ωραία. Πάμε να τριχαρντάρω. Εκτός αν τερματίσω αυτή την πίστα, πρωτού τις 20 προσπάθειες. Αν τερματίσουμε αυτή την πίστα, πρωτού τις 20 προσπάθειες, θα τελειώσω απλά το βίντεο.
Εντάξει, δεν πειράζει. Αυτή ήταν βλακεία. Ξαναπέζει ο Ρίκη. Τώρα συγκεντρώνουμε. Όχι. Για λίγο. Πάμε. Δεν μετράει αυτό. Ήταν η αλλαγή. Άλλες 5 προσπάθειες. Πρέπει να συγκεντρωθούμε, γι' αυτό δεν μιλάμε. Εν τω μεταξύ, γράψτε στα σχόλια ποιος πιστεύετε ότι είναι καλύτερος. Ο Ρίκη ή εγώ που παίζω τώρα. Ωραίος. Μια χαρά πάει. Ωραία, πήγαμε στο μαύρο. Πρέπει να τράει χαρεντάρο πολύ τώρα. Το έχεις, το έχεις. Τουλάχιστον να σπάσει το ρεκόρ. Αν δεν το τερματίσει, τουλάχιστον να το Και σπάσει. 92 να πας. Θα χαρούμε. Ωραία, εδώ πέρα. Μια χαρά. Και αν το τερματίσουμε, ίσως να κάνουμε και 5 προσπάθειες από το καινούριο επίπεδο. Να το δούμε και μαζί σας. Ωραία, πάει καλά, πάει καλά. Εύχομαι να το τερματίσεις. Πάει πολύ καλά. Μην τον καντεμιάσω μόνο. Ωραία. Το θυμάμαι πολύ καλό αυτό το επίπεδο. Όχι, 96. το πήγαμε 96. 96. Μια χαρά. Νέο ρεκόρ. Πολύ καλό, πήγαμε συν 5. Wow. Ωραία, πάρε το βελάκι. Ωραία. Τουλάχιστον πήγε 96, μια χαρά. Όπου να είναι, θα το τερματίσουμε. Ειδικά σε part 2. Άμα παίξουμε και σε part 2 θα το τερματίσουμε. Αν δεν το τερματίσουμε σήμερα, 100% θα κάνουμε και part 2. Ωραία, καλά πάει. Σπάθια 17. Πήγαινε γίνει. Εγώ τώρα λοιπόν. Παίζεις πολύ καλύτερα. Ωραία, πρέπει να το χαντάρω να σπάσω ξανά το ρεκόρ. Και εσύ είναι πολύ δύσκολο. Ο πρώτος μας στόχος είναι οι 10 εγγραφές. 5 είναι αρχικά, μετά πάμε 10. Μετά εγώ θα το πήγαινα έτσι 5, 10, 50, 100. Αλλά ο μεγαλύτερος στόχος για τώρα σχετικά μικρός είναι η 100. Είχαμε και άλλα κανάλια που τα φτάνα, άλλο ένα βασικά που το είχαμε φτάσει εύκολα. Ναι. Αυτό το στόχο. Πήγαινε πάρα πολύ καλά. Όχι ρε φίλε. Προσπάθεια 18. Oh no. Πρώτα γι' αυτό προσπάθεια τρίτη και μετά έχω άλλη μια εγώ. Και τέλος το βίντεο. Πρέπει να τρεχαρντάρεις τώρα. Όχι. Τελευταία προσπάθεια είναι δικιά μου. Πρέπει Δεν να πατήθηκε το τρεχαρντάρω. πύργο. Πρέπει να τρεχαρντάρω. Πάμε. Αν το τερματίσει θα μπορούμε να δούμε και το επόμενο level. Το level 4 νομίζω. Αν δεν κάνω λάθος. Αλλά λίγο δύσκολο είναι. Θα είναι πολύ δύσκολο το level 4. Ωραία μαύρο, πρέπει να τρεχαρντάρω. Πρέπει να τρεχαρντάρω. Μετά το μαύρο είναι λίγο πιο εύκολο νομίζω. Βασικά δεν ξέρω, θα το δούμε. Όχι, λίγο πιο δύσκολο. Ναι, είναι λίγο πιο δύσκολο με το μαύρο. Και εύκολο φαίνεται όμως. Εντάξει, ναι. Το μπλε το έχω μάθει πια.
Το πράσινο είναι το πρόβλημα. Δεν είμαστε ακόμη εκεί. Τώρα θα πάει περίπου εδώ σκούρο μπλε. Να το. Σκούρινα. Όχι, μπερδεύτηκα. Και Δεν πειράζει, παιδιά. Και ας μην το καταφέραμε, τι να σας πάσουμε το ρεκόρ και το κάνουμε 96%. ίσως Αυτό είναι το βίντεο. να το κάνουμε 100. Bye. Bye.